Δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Ζούμε σε ένα κόσμο που δεν υπάρχει αγάπη στα στήθια. Κυριαρχεί το χρήμα, το ψέμα δεν υπάρχει, έχει εμήθεια. Ζωές πετάμε στα σκουπίδια. Ο κόσμος έχει γίνει εχθρικός. Ο κάθε άνθρωπος για μόνος. Κυριαρχεί παντού ο πόνος, ο φθόνος. Κάθε μέρα βλέπω στο παλιό κουτό να χάνονται ζωές. Απατυχήματα, αμέτρητα τα θύματα, παντού τα ίδια χάλια, όλο παρτάλια. Ο φτωχός τι πληρώνει, ενώ ο πλούσιος σχωμένος όλα τι βγάζει λάδι. Μα δεν το έχουνε σε τίποτα να τους σκοτώσουνε, στέλνοντάς το στον άδει. Επειδή δεν πλήρωσε ένα βράδυ, εκεί δεν πετυχαίνει το χάδι. Παγκόσμιο χάος κυριαρχεί. Ο Θεός έκανε μια καλή για μας αρχή. Αλλά εμείς τα καταστρέψαμε όλα. Ρεβάζουνε τα σκουλίκια σε αδύναμες ψυχούλες φόλα. Η Αμερική τα κατέχει όλα. Τους έχει ποταγμένους όλους και καλά προσπαθεί να τους ενώσει. Αλλά είναι ενορχιστρωτός πολέμων, βία σκοτωμών, όχι παιδείας. Κάθε μέρα χιλιάδες παιδιά λιμοκτονούν, πεθαίνουν ή αυτοκτονούν. Στην Αφρική δεν ξέρουν τι σημαίνει φαΐ, ζωή, παιδικά χρόνια. Μητέρες από τα 12 συνέχεια κακοποιήσεις, αλλά χωρίς συλλήψεις. Και εμείς εδώ ανήμποροι να βοηθήσουμε, γιατί οι Αμερικάνοι τους στέλνουν ποταγμένους και οι Αμερικάνων τους ευχαριστημένους. Ρε πότε θα εξεγερθούν όλοι αυτοί οι λαοί, να τους δείξουν ότι θέλουν πραγματική ζωή και όχι επιβίωση. Μάλλον ποτέ, γιατί πολλοί απλά δεν έχουν τη δύναμη ούτε και τα όπλα αφού είναι εξαντλημένοι. Είναι επιφανειακά ζωντανοί, μα πνευματικά είναι πεθαμένοι. Θεέ μου, γιατί η ζωή να είναι τόσο άδικα φτιαγμένη. Τελικά κάποιοι άνθρωποι έχουν κάνει τη φύση καταραμένη.